Το νέο XP Icon, ο πρώτος πραγματικά ασύρματος ανιχνευτής μετάλλων με τεχνολογία πολλαπλών συχνοτήτων και τιμή προσιτή για όλους. Χωρίς καλώδια, χωρίς ραβδιά. Τόσο μικρός που ερευνά κρυμμένος μέσα από σάκο. Τόσο διακριτικός που ανακαλύπτει στόχους ακόμα και 20 μέτρα μακριά από το τηλεχειριστήριο. Με βάρος μόλις 700 γραμμάρια, σε ακολουθεί παντού, στο βουνό, παραλία ή μέσα στο νερό, χωρίς παρεμβολές από το αλατόνερο. Κατάδυση έως 5 μέτρα βάθος. Η δοκιμασμένη τεχνολογία του Deus 2 έγινε προσιτή σε όλους. Ταυτόχρονη εκπομπή πολλαπλών συχνοτήτων 4-40 kHz για αξιόπιστο εντοπισμό αδύνατων σημάτων από πολύ μικρούς ή βαθιά κρυμμένους στόχους, σε εδάφη με ισχυρό μετάλλευμα. Διαχώρισε τα μέταλλα με αριθμούς αγωγημότητας και διαφορετικούς τόνους ήχου. Απόρριψε ανεπιθύμητους στόχους με το πάτημα ενός πλήκτρου και επικεντρώσου σε ό,τι πραγματικά αξίζει. Ξεχώρισε πολύτιμα αντικείμενα μέσα σε σκουπίδια. Το Icon ξετρυπώνει νόμισμα ή δαχτυλίδι δίπλα και κάτω από σκουριές με ταχύτητα που εντυπωσιάζει. Συνδέσου ασύρματα με όλα τα αξεσουάρ του Deus 2. Ποινή, ακουστικά και pinpointer Mi 6 ενεργοποιούνται άμεσα με ένα κλικ. Δεν χρειάζεται κίνηση δίσκου για να χτυπάει. Ψάχνει βαθιά με στατική λειτουργία μέσα σε κλαδιά, βράχια και δυσπρόσιτα σημεία. Χωρίς πολύπλοκες ρυθμίσεις. Επίλεξε ένα από τα έτοιμα προγράμματα της αντιπροσωπείας μας και ξεκίνα αμέσως την έρευνα με μεγάλο βάθος και διαχωρισμό μετάλλων. Δωρεάν αναβαθμίσεις λογισμικού και 5ετή εγγύηση με δυνατότητα επέκτασης στα 10 χρόνια. Μόνο από την αποκλειστική αντιπροσωπεία XP Ελλάδας, ανιχνευτές μετάλλων Κυρίτσης. Ξεκίνημα και επιλογή προγράμματος στο Icon. Χωράφι. Για εδάφη χωρίς σκουπίδια, λιβάδια, οργωμένη γη, υγρασία και γενικές έρευνες. Χωράφι με σκουπίδια. Για εδάφη με σκουπίδια και μετάλλευμα. Κατάλληλο για μικρούς στόχους. Δάσος. Για εδάφη χωρίς σκουπίδια και μετάλλευμα. Ανιχνεύει βαθιά μεγάλους στόχους. Πάρκο. Για μεμονωμένα κέρματα σε εδάφη με αλουμινόχαρτα και πόματα. Βρεγμένη άμμος.
για στεγνή και βρεγμένη άμμο. Παραλία και σέρφ, για χρήση εντός θαλασσινού νερού και στην παραλία. Από την αντιπροσωπεία Κυρίτζη θα βρείτε επιπλέον πρόγραμμα για έρευνα μεγάλων αντικειμένων σε μέγιστο βάθος. Αφού κάνουμε αλλαγές σε ένα εργοστασιακό πρόγραμμα, μπορούμε να το αποθηκεύσουμε σαν επιπλέον πρόγραμμα χειριστή. Αυτό το εικονίδιο επιβεβαιώνει ότι αποθηκεύτηκε. Επίσης μπορούμε να το διαγράψουμε. Για να ξεκινήσουμε την έρευνα, το μόνο που χρειάζεται είναι να κάνουμε απόρριψη εδάφους ή ground balance. Έτσι ο ανιχνευτής απορρίπτει το φυσικό μετάλλευμα, όσο δύσκολο και αν είναι αυτό. Δεν κάνει παράσιτα, είναι ήσυχος και μας προσφέρει καλό βάθος. Για να ρυθμίσουμε το XP icon με το έδαφος, τοποθετούμε το ποινίο σε ένα σημείο το οποίο είναι καθαρό, δεν έχει καθόλου μεταλλικά αντικείμενα και κρατάμε πατημένο το πλήκτρο του εδάφους σταθερά. Ανεβοκατεβάζουμε το δίσκο 0 έως 10 εκατοστά από το έδαφος μέχρι να ησυχάσει. Πλέον είναι ρυθμισμένο. Στην έρευνα θα πρέπει να διατηρούμε το δίσκο σε γρήγορες, πλατιές σαρώσεις. Προσέχουμε σε κάθε βήμα να μην αφήνουμε κενά στο έδαφος από τα οποία δεν έχει σαρώσει το ποινίο του ανιχνευτή. Βλέπετε ότι όταν αλλάξει το έδαφος δεν θα χρειαστεί να κάνουμε ground balance όπως σε άλλους ανιχνευτές. Εδώ επάνω στα πυρότουβλα το μηχάνημα είναι ήσυχο. Γιατί στην πολυσυχνοτική λειτουργία το μηχάνημα έχει έναν αλγόριθμο και απορρίπτει τα περισσότερα μεταλλεύματα του εδάφους χωρίς να χρειαστεί να κάνουμε ground balance. Και όταν θα πέσουμε εδώ στη σιδηρόπετρα, πάλι δεν μας κάνει παράσιτα. Αυτό το πλεονέκτημα θα το βρείτε στη λειτουργία στάνταρ. Εάν όμως θέλετε μεγαλύτερο βάθος, σε πολύ δύσκολα εδάφη, πρέπει να μπείτε στο μενού του εδάφους και από στάνταρ να επιλέξετε το Pro. Στο μενού του χώματος από στάνταρ επιλέγω Pro. Ξεκινάω την έρευνα κάνοντας πάλι ground balance. Το μηχάνημα έχει ρυθμιστεί. Ξεκινάμε την έρευνα. Όταν πέσουμε πάνω στα πυρότουβλα, δεν μας κάνει καθόλου παράσιτα. Όταν έχουμε ένα δυνατότερο μετάλλευμα όμως, όπως τη σιδηρόπετρα, βγάζει αυτούς τους θορύβους. Για να ησυχάσει το μηχάνημα, θα πρέπει να κάνουμε ρύθμιση εδάφους επάνω της. Κρατάμε το πλήκτρο, παίζουμε το δίσκο μέχρι να ησυχάσει. Έτοιμο. Στη λειτουργία Pro καμιά φορά είναι κουραστικό να κάνουμε ground balance συνέχεια. Το XP icon στο μενού του μας προσφέρει αυτόματη απόρριψη του εδάφους. Το μηχάνημα αυτόματα θα σβήνει τα μεταλλεύματα όσο δύσκολα κι αν είναι αυτά, χωρίς να χρειαστεί να πατάμε εμείς το κουμπί. Στο μενού του χώματος, κρατώντας παρατεταμένα εδώ, επιλέγω το αυτόματο, Auto. Και ξεκινάμε την έρευνα. Απορρίπτει τα πυρότουβλα και όταν πέσει πάνω στη σιδηρόπετρα, χτυπάει, πέσοντας το δίσκο μερικές φορές, το μηχάνημα την απορρίπτει. Θα χρειαστεί δηλαδή το πολύ μερικές σαρώσεις
για να αποφασίσει αν είναι μετάλλευμα για να το απορρίψει, ενώ αν είναι μέταλλο θα συνεχίσει να χτυπάει. Στην έρευνα ρυθμίζουμε άμεσα την ευαισθησία με συν και πλην. Την μειώνουμε αν κάνει παράσιτα ή την αυξάνουμε αν λειτουργεί σταθερά. Όταν πέσουμε πάνω σε ένα στόχο, θα πρέπει να ελέγξουμε ότι έχει ένα σταθερό επαναλαμβανόμενο σήμα από όλες τις κατευθύνσεις. Οριζόντια μερικές φορές και κάθετα. Εάν το σήμα είναι σταθερό από όλες τις κατευθύνσεις, αυτό σημαίνει ότι είναι ένα πραγματικό μέταλλο. Η επόμενη κίνηση είναι να κάνουμε οριζόντιες κάθετες σαρώσεις και να ελέγξουμε και τον αριθμό αναγνώρισης στην οθόνη. Οριζόντια και κάθετα. Μπάσος τόνος στο σίδερο. Χαμηλός τόνος σε λεπτά άχρηστα αντικείμενα. Αυξημένος αριθμός και τόνος σε δαχτυλίδια και κοσμήματα. Πολύ υψηλός τόνος και αριθμός σε νομίσματα και μεγάλα ευγενή αντικείμενα. Ασταθής τόνος και αριθμός σε κράματα σιδήρου και τσίγκο. Προχωράμε να κάνουμε την επικέντρωση του στόχου. Έτσι θα βρούμε το κέντρο του για να κερδίσουμε χρόνο στο σκάψιμο. Θα υπολογίσουμε το βάθος και το μέγεθός του. Τοποθετούμε το δίσκο μακριά από το στόχο, σε ένα σημείο που δεν χτυπάει, γύρω στα 10 εκατοστά υψηλότερα. Και κρατάμε πατημένο το πλήκτρο της επικέντρωσης. Μπαίνει σε λειτουργία pinpoint. Ερχόμαστε στο στόχο με αργές κινήσεις και κάνουμε αργά σταυρώματα. Ένα μικρό αντικείμενο έχει μικρή επιφάνεια. Ένα μεγάλο αντικείμενο αντίθετα έχει μεγάλη επιφάνεια. Μπορούμε να προσδιορίσουμε αν ο στόχος είναι επιφανειακός ή βαθύς από τις μπάρες στο επάνω μέρος της οθόνης. Αν ο στόχος είναι πολύ επιφανειακός, οι μπάρες κλείνουν. Αν ο στόχος είναι βαθύς, οι μπάρες θα μένουν ανοιχτές. Έξοδος από τη λειτουργία επικέντρωσης με παρατεταμένο πάτημα εδώ. Προχωράμε να βρούμε το στόχο χρησιμοποιώντας το Pinpointer Mi 6. Σύντομο πάτημα για να ξεκινήσει. Στιγμιαίο πάτημα το κουμπί κάτω στο έδαφος για να κάνει ground balance. Και ψάχνουμε. Πρόκειται να δοκιμάσουμε το βάθος του νέου XP Icon με 4 μεγέθη αντικειμένων. Κέρμα 2 ευρώ, κουτάκια αναψυκτικού, καραβάνα και κυβότιο πυρομαχικών. Για αυτή τη δοκιμή θα χρησιμοποιήσουμε το χωρίς κίνηση στατικό πρόγραμμα το οποίο μας προσφέρει.
Ο στόχος τον οποίο έχουμε εδώ είναι 2 κυβότια του Δευτέρου Παγκοσμίου Πολέμου, διαστάσεις έκαστο 26 επί 7 εκατοστά και ο συνολικός του όγκος δηλαδή είναι 26 επί 14 εκατοστά. Το βάθος είναι πάνω από 1 μέτρο, είμαστε γύρω στο 1,10 με 1,15. Με το XP Icon υπάρχει δυνατότητα να κλειδώσουμε τη στατική λειτουργία. Δηλαδή μπορούμε να βάλουμε το μηχάνημα να δουλεύει σε πρόγραμμα χωρίς κίνηση. Χωρίς κίνηση είναι ο τρόπος έρευνας των παλμικών ανιχνευτών με τελάρο. Στην γλώσσα των ψαχτηριών αυτό το πρόγραμμα για αυτόν τον λόγο ονομάζεται και παλμικό πρόγραμμα. Το XP Icon είναι ένας πολυσυχνοτικός ανιχνευτής. Αυτή η τεχνολογία είναι ακόμα ανώτερη από την παλμική επαγωγή, διότι στέλνει πολλές συχνότητες ταυτόχρονα στο έδαφος, έχει πολλές επιστροφές πίσω το μηχάνημα και έτσι μπορεί να βγάλει έναν καλύτερο μέσο όρο των σημάτων για να φιλτράρει εντελώς παράσιτα από μετάλλευμα και υγρασία. Οι παλμικοί ανιχνευτές με τελάρο δεν τα κατάφεραν σε αυτό το σημείο τόσο καλά. Οι πολυσυχνοτικοί ανιχνευτές το κάνουν πολύ καλύτερα και το καταλαβαίνετε στο θαλασσινό νερό ότι δεν έχουν καθόλου παρεμβολές. Θέλω να προχωρήσω να κάνω μια επίδειξη του στατικού προγράμματος, γιατί εξυπηρετεί πάρα πολύ σε δύσβατα σημεία. Σε μεριές δηλαδή αναμεταξύ από κλαδιά, δασωμένα σημεία, δυσπρόσιτα σημεία, κλειστά σημεία, σε ρογμές από βράχια, σε θάμνους, πουρνάρια. Σε αυτά τα σημεία δεν είναι εύκολο να κάνουμε, προσέξτε, δεν είναι εύκολο να κάνουμε την κίνηση του δίσκου. Θα αναγκαστούμε να πάμε δηλαδή αργά και αν θα πάμε αργά, όπως βλέπετε δεν έχουμε το σήμα. Οπότε ένας ανιχνευτής θεωρείται καλός εάν μπορεί να μας ικανοποιήσει σε διαφορετικά σημεία και να λύσει προβλήματα επάνω στην έρευνα. Ένας ανιχνευτής θεωρείται αξιόπιστος αν μπορεί να δουλέψει παντού και πάντα. Σε ένα τέτοιο λοιπόν χώρο, για να κλειδώσουμε την παλμική λειτουργία θα βρούμε ένα σημείο το οποίο είναι καθαρό, εντάξει, όπως εδώ δηλαδή. Θα κρατήσουμε παρατεταμένα αυτό το πλήκτρο της επικέντρωσης. Το μηχάνημα μπαίνει σε παλμική λειτουργία και το γράφει με αυτό το pinpoint δηλαδή εδώ, το οποίο βλέπετε. Έρχομαι τώρα στο στόχο, αργά, δεν χρειάζεται πλέον κίνηση. Οριζόντια, σαρώνω και κάθετα. Και εδώ μπορώ να οριοθετήσω το μέγεθος του στόχου. Όπως βλέπετε είναι ένα μεγάλο αντικείμενο. Πάμε. Σε αυτή τη λειτουργία πρέπει τακτικά κάθε μερικά λεπτά να κρατάμε 15 πόντους αέρα από το έδαφος και να κάνουμε ένα στιγμίο πάτημα εδώ για μηδενισμό. Αυτό ακριβώς, να το. Και να συνεχίζουμε την έρευνά μας. Εδώ είναι ο στόχος. Και έχουμε και ένδειξη ότι είναι ένα βαθύ αντικείμενο. Μπορούμε να παρατηρήσουμε τις μπάρες στο επάνω μέρος της οθόνης, ότι δεν κλείνουνε. Θα δείτε δεξιά και αριστερά τις μπάρες, δεν κλείνουνε. Όσο πλησιάζουμε στο στόχο, όσο κατεβαίνουμε, οι μπάρες μεγαλώνουν. Και μία συμβουλή. Όσο ψηλότερα από το έδαφος μηδενίζεται, πάμε πάλι σας το δείξω, έχω το δίσκο πολύ πιο ψηλότερα τώρα, είμαι γύρω στα 25 εκατοστά αέρα, μηδενίζω πιο ψηλά από το έδαφος, το μηχάνημα κερδίζει μεγαλύτερη ευαισθησία. Όπως το βλέπετε, αλλά κάνοντας το αυτό, δηλαδή αν μηδενίζετε πολύ ψηλότερα από το έδαφος θα πρέπει να κρατάτε και αυτή την απόσταση σαν αέρα, σαν απόσταση ασφαλείας για να μην έχετε παράσιτα.
Εάν θέλετε να μηδενίσετε χαμηλότερα στο έδαφος, το μηχάνημα θα δουλεύει πιο σταθερά, θα γίνεται πιο ήσυχο, αλλά ενδεχομένως να χάνετε κάποιους πόντους. Όπως και να έχει, θα πρέπει να μηδενίζετε μακριά από μεταλλικά αντικείμενα. Επιλογή μενού προγράμματος. Το Icon διαχωρίζει με 2 τόνους ήχου από προεπιλογή. Πάσο για μικρά σιδερένια αντικείμενα και πρίμο στα υπόλοιπα. Άλλες επιλογές είναι 3 ή 5 τόνοι. Πλέον οι χαμηλοί αριθμοί αναγνώρισης στόχων θα ανακοινώνονται με μπάσο και οι υψηλοί με πρίμο. Στο pitch, ο τόνος αυξάνεται όσο πλησιάζει το ποινίο στο στόχο. Στο full tones, παράγει πολλούς τόνους που αυξάνονται, ανάλογα με τον αριθμό του στόχου. Για να διαχωρίσουμε με τον μπάσο τόνο του σιδήρου και άλλους άχρηστους στόχους, ελέγχουμε τον αριθμό αναγνώρισής τους. Αυξάνουμε το διαχωρισμό σε αυτόν τον αριθμό. Πλέον, όλοι οι στόχοι με χαμηλότερο αριθμό ανακοινώνονται όπως το σίδερο. Για χειροκίνητη απόρριψη εγκοπής ενός άχρηστου στόχου, ελέγχουμε το εικονίδιο αναγνώρισής του. Μετακινούμε το δείκτη και απορρίπτουμε αυτό το εικονίδιο και τα γειτονικά του. Πλέον δεν ανιχνεύονται στόχοι σε αυτά τα εικονίδια. Με την αντίστροφη διαδικασία τους δεχόμαστε. Για αυτόματη απόρριψη εγκοπής ενός άχρηστου στόχου, κρατώντας το πλήκτρο check, παίζουμε το ποινίο επάνω του. Πλέον δεν ανιχνεύονται στόχοι σε αυτά τα εικονίδια. Μειώνουμε την ένταση του ήχου σιδήρου ή τον απορρίπτουμε εντελώς στο 0. Στην έρευνα με πάτημα εδώ, καταργούμε όλες τις απορρίψεις. Το Icon θα ανακαλύπτει βαθιά όλα τα μέταλλα. Αν έχουμε ηλεκτρομαγνητικά παράστα, επιλέγουμε χειροκίνητα, το πιο ήσυχο κανάλι συχνοτήτων. Αυτόματη επιλογή του πιο ήσυχου καναλιού συχνοτήτων. Σε πιο ισχυρά παράστα ή για στοχευμένη έρευνα επιλέγουμε μονή συχνότητα. 4 kHz για μεγάλα αντικείμενα και βάθος σε καθαρά εδάφη. 13 kHz γενική έρευνα για μεμονωμένα νομίσματα. 28 kHz για πολύ μικρά λεπτά αντικείμενα σε μολυσμένα εδάφη. Στους τύπους ήχου 1 έως 3, οι στόχοι σε βάθος έχουν μειωμένη ένταση. Στο 4 έως 6 ενισχύονται οι βαθύς στόχοι με την ίδια ένταση όπως η επιφανειακή. Στο 1, 3, 4, 6 οξύς νευρικός ήχος.
Στο 2 και 5, μαλακός ήχος για περιοχές με πολλά σκουπίδια. Στο 2, 3, 5 και 6, στερεοφωνικό σήμα με χρήση ασύρματων ακουστικών. Με στάνταρτ δεν ακούγονται παράστα όταν αλλάζει το μετάλλευμα του εδάφους. Με προ χτυπάει βαθύτερα, αλλά χρειάζεται απόρριψη εδάφους για να ησυχάζει όταν δυναμώνει το μετάλλευμα. Με ότο κάνει αυτόματη απόρριψη εδάφους και ακυρώνει τα παράστα όταν δυναμώνει το μετάλλευμα. Με χαμηλή ταχύτητα ανάλυσης χτυπάει βαθιά τα μεγάλα αντικείμενα. Με υψηλή ταχύτητα ανιχνεύει μικρούς, λεπτούς στόχους σε εδάφη με δύσκολο μετάλλευμα και σκουριές. Ταχύτητα στο 0. Σίδερο και χρυσή λίρα. Μπάσο στο σίδερο. Ψηλός τόνος στη λίρα. Αν όμως βάλω τη λίρα κάτω από το σίδερο, δεν μπορεί να το διευκρινίσει τόσο καλά. Τώρα αυξάνω την ταχύτητα. 6. Γενικές επιλογές ανιχνευτή. Αυξομοίωση έντασης ηχείου ή συνδεδεμένων ακουστικών. Ρύθμιση χρόνου φωτισμού οθόνης σε δευτερόλεπτα. Επιλογή μόνιμου φωτισμού οθόνης. Αυξομοίωση έντασης φωτισμού. Αναβάθμιση λογισμικού. Τώρα συνδέστε το icon με υπολογιστή. Έξοδος χωρίς αναβάθμιση. Σύνδεση σε κινητό μέσω εφαρμογής Go Terrain. Με ότο στέλνει τα σήματα στόχων αυτόματα στο κινητό. Με push ο χειριστής στέλνει το σήμα στόχου χειροκίνητα, πατώντας παρατεταμένα γρανάζι. Σύνδεση ασύρματων ακουστικών. Αποκλειστό, κρατάμε παρατεταμένο το πλήκτρο τους έως ότου αποθηκευθούν στη μνήμη. Τώρα τα ακουστικά συνδέονται και αποσυνδέονται αυτόματα, ενεργοποιώντας και τερματίζοντας το icon. Διαγραφή ασύρματων ακουστικών. Σύνδεση XP Pinpointer Mi 6. Αποκλειστό, κρατάμε παρατεταμένο το πλήκτρο του έως ότου αποθηκευθεί στην μνήμη. Τώρα ξεκινάμε το Mi 6. Θα συνδέεται αυτόματα με το icon. Διαγραφή XP Pinpointer Mi 6.
Σύνδεση επιπλέον ασύρματων δίσκων. Επιλέγουμε μια κοινή θέση, παράδειγμα δίσκος νούμερο 2. Μπήκε σε λειτουργία σύνδεσης δίσκου. Βάζουμε το δίσκο σε φόρτιση. Τώρα μπήκε αυτόματα στη μνήμη του Icon. Επιλέγουμε δίσκο για έρευνα, παράδειγμα 1, 2 και ούτω καθεξής και συνδέεται αυτόματα. Διαγραφή ενός δίσκου από τη μνήμη. Επαναφορά εργοστασιακών ρυθμίσεων. Προσοχή! Τα αποθηκευμένα προγράμματα χειριστή θα διαγραφούν. Για βαθιά κατάδυση όπου αυξάνεται η πίεση του νερού, κλειδώνουμε τα πλήκτρα. Για να ξεκλειδώσουν, γρήγορα διαδοχικά πατήματα στις 3 παύλες που αναβοσβήνουν.